Λέγεται ότι οι κραυγές ακούγονταν μίλια μακριά. Καλοκαίρι του 1462. Είστε Οθωμανός στρατιώτης στη πιο ισχυρή στρατιά στη γη. Κατακτήσατε την Κωνσταντινούπολη. Ανατρέψατε αυτοκρατορίες. Πορεύεστε προς ένα μικρό πριγκιπάτο που ονομάζεται Βλαχία για να συντρίψετε έναν επαναστατημένο πρίγκιπα. Θα έπρεπε να διαρκέσει εβδομάδες, ίσως μέρες. Μετά το νιώθετε. Θάνατο, σύψη, κάτι που δεν μπορείτε να ονομάσετε. Η φάλαγγά σας επιβραδύνεται. Οι ανιχνευτές σταμάτησαν και όταν παρακάμπτετε το λόφο κοντά στην πρωτεύουσα, το βλέπετε. Δάσος. Αλλά αυτά τα δέντρα δεν είναι δέντρα. Είναι ανθρώπινα όντα. 20,000 από αυτούς. Οι αδελφοί σας, οι φίλοι σας, κρεμασμένοι σε ξύλινους πασάλους, τακτοποιημένοι σε τέλειες γεωμετρικές σειρές, μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι. Μερικοί είναι νεκροί εδώ και εβδομάδες, τα σώματά τους είναι πρισμένα και μαύρα. Άλλοι ακόμα κινούνται, ακόμα αναπνέουν, ακόμα ουρλιάζουν. Ο σουλτάνος σας, ο άνθρωπος που κατέκτησε τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, το κοιτάζει και γυρίζει ολόκληρη τη στρατιά του. Τι είδους μυαλό δημιουργεί κάτι τέτοιο? Και εδώ είναι το μέρος που πρέπει να σας τρομάζει. Δεν ήταν τρέλα, ήταν στρατηγική. Ψυχρή, υπολογισμένη και τρομερά αποτελεσματική. Η ιστορία που νομίζετε ότι γνωρίζετε για τον Βλάντ τον Πασσαλοποιό είναι ψέμα. Όχι επειδή δεν συνέβη, αλλά επειδή η αλήθεια είναι πολύ χειρότερη. Αυτή είναι η πλήρης περιγραφή του πώς ένας άνθρωπος χρησιμοποίησε τόσο αποτελεσματικά την ανθρώπινη ταλαιπωρία ως όπλο, που άλλαξε την πορεία της ιστορίας των αυτοκρατοριών. Και στο τέλος θα καταλάβετε γιατί ο πραγματικός τρόμος δεν ήταν αυτό που έκανε με τα σώματα, αλλά αυτό που έκανε με τα μυαλά. Ας ξεκινήσουμε με μια ερώτηση που κανείς δεν κάνει. Τι σπάει έναν άνθρωπο τόσο ολοκληρωτικά, ώστε να είναι ικανός για κάτι τέτοιο? Γράφει Rockstarla. Ο Βλάντ είναι 11 ετών. Ο πατέρας του, Βλάντ δεύτερος, Δράκος, ο Βλάντ Δράκουλας, μόλις έκλεισε συμφωνία με τον διάβολο, όχι μεταφορικά, αλλά πραγματική, με συγκεκριμένο όνομα τον Σουλτάνο Μουράτ δεύτερο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η συμφωνία είναι απλή. Ο Βλάντ δεύτερος μπορεί να κρατήσει τον θρόνο του στη Βλαχία, σε αντάλλαγμα παραδίδει τους δύο μικρότερους γιους του ως ομήρους, ζωντανή εγγύηση της πίστης του. Ο νεαρός Βλάντ και ο αδελφός του Ράντου απομακρύνονται λοιπόν από το σπίτι τους και μεταφέρονται στην καρδιά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, όχι ως φυλακισμένοι σε φυλακές, αλλά ως φιλοξενούμενοι στο παλάτι του Εδουρνέ και αργότερα στο Αδριανούπολη. Παίρνουν όμορφα ρούχα, εκπαίδευση, στρατιωτική εκγύμναση. Μαθαίνουν τουρκικά, αραβικά, φιλοσοφία και κοράνιο. Με την πρώτη ματιά φαίνεται σαν προνόμιο, αλλά εδώ είναι αυτό που τα ιστορικά βιβλία αποσιωπούν. Δεν επρόκειτο για εκπαίδευση. Ήταν ψυχολογικός πόλεμος. Ο Βλάντ πέρασε τα διαμορφωτικά του χρόνια από τα 11 έως τα 17, παρακολουθώντας τους απαγωγείς του να τελειοποιούν την τέχνη της οικοδόμησης αυτοκρατορίας. Μελετούσε πώς οι Οθωμανοί χρησιμοποιούσαν το φόβο ως εργαλείο διακυβέρνησης. Ήταν μάρτυρας δημόσιων εκτελέσεων που δεν είχαν σκοπό μόνο να τιμωρήσουν, αλλά να τραυματίσουν ολόκληρο τον πληθυσμό ώστε να υποταχθεί. Έμαθε ότι ο τρόμος, αν χρησιμοποιηθεί με χειρουργική ακρίβεια, είναι πιο αποτελεσματικός από οποιοδήποτε στρατό. Και έμαθε και κάτι άλλο. Ήταν εντελώς ανήμπορος. Ενώ ο μικρότερος αδελφός του Ράντου προσαρμόστηκε και μάλιστα συνδέθηκε στενά με το γιο του Σουλτάνου Μεχμέτ, ο Βλάντ αρνήθηκε να υποταχθεί. Σύμφωνα με οθωμανικά δικαστικά αρχεία, τιμωρούνταν συχνά για την ανυπακοή του. Ορισμένες αναφορές υποδηλώνουν ότι ξυλοκοπήθηκε, ίσως και βασανίστηκε. Οι ακριβείς λεπτομέρειες χάθηκαν στην ιστορία, αλλά ένα είναι σίγουρο. Κατά τη διάρκεια εκείνων των ετών, κάτι θεμελιώδες έσπασε μέσα του ή ίσως πιο σωστά, κάτι κρυσταλλώθηκε. Ανέπτυξε αυτό που οι σύγχρονοι ψυχολόγοι θα μπορούσαν να ονομάσουν σύνδρομο καταδίωξης σε συνδυασμό με αιμονική ανάγκη ελέγχου, αλλά το κατεύθυνε. Κάθε τιμωρία που υπέφερε την μελετούσε, κάθε τεχνική βασανισμού που έβλεπε την απομνημόνευε. Κομμάτι-κομμάτι έχτιζε το νοητικό του οπλοστάσιο. Το 1448, μετά από χρόνια αιχμαλωσίας,
Ο Βλάντ επέστρεψε τελικά στη Βλαχία. Ήταν 17 ετών. 2 μήνες αργότερα, ο πατέρας του δολοφονήθηκε από αντίπαλους μπογιάρους ευγενείς που έπαιζαν και στις δύο πλευρές μεταξύ Οθωμανών και Ούγγρων. Ο μεγαλύτερος αδελφός του Μίρτσεα θαύτηκε ζωντανός. Ο Βλάντ έμεινε μόνος, περιτριγυρισμένος από εχθρούς χωρίς καμία υποστήριξη. Και εδώ η ιστορία γίνεται ενδιαφέρουσα. Δεν ήθελε μόνο εκδίκηση, ήθελε να αναδιαμορφώσει τον κόσμο σύμφωνα με την εικόνα του τραύματός του. Πήρε όλα όσα το δίδαξαν οι Οθωμανοί για τον τρόμο και τα τελειοποίησε σε μία μορφή που δεν είχαν δει ποτέ. Πρώτα όμως έπρεπε να περιμένει. Τα επόμενα 6 χρόνια ο Βλάντ έζησε στην εξορία, σφυριλατώντας σχέδια, μελετώντας στρατιωτικές τακτικές και πολιτικούς ελιγμούς, και το 1456 με την υποστήριξη των Ούγγρων κατέλαβε τελικά τον βλαχικό θρόνο. Το τέρας ετοιμαζόταν να γεννηθεί. Αν σας γοητεύουν οι τεκμηριωμένες ψυχολογικές ρογμές που βρίσκονται πίσω από τη δημιουργία των πιο γνωστών ιστορικών φιγούρων, εγγραφείτε. Μόλις ξεκινάμε με το πώς αυτό το σπασμένο αγόρι έγινε κάτι πολύ χειρότερο από ό,τι οι απαγωγείς του μπορούσαν ποτέ να φανταστούν. Το στέμμα του Βλάντ το 1456 επρόκειτο να είναι γιορτή. Αντίθετα, έγινε πρότυπο για όλα όσα ακολούθησαν. Κάλεσε τις οικογένειες των αγοριών, την ίδια αριστοκρατία που συνομώτησε για τη δολοφονία του πατέρα του και έθαψε ζωντανό τον αδελφό του. Εκατοντάδες από αυτούς έφτασαν με τα καλύτερα ρούχα τους, πιστεύοντας ότι ήταν εκεί για να ορκιστούν πίστη στον νέο πρίγκιπα. Η μεγάλη αίθουσα ήταν στολισμένη, το κρασί έρεε άφθονο. Στη μέση της γιορτής, ο Βλάντ σηκώθηκε και έθεσε μία απλή ερώτηση. «Πόσους πρίγκιπες της Βλαχίας έχετε δει?» Ένας μεγαλύτερος σε ηλικία απάντησε περήφανα 700. Μερικοί ισχυρίστηκαν ότι θυμούνται μία ντουζίνα διαφορετικών ηγεμόνων. Καυχιόνταν για την επιβίωσή τους, την πολιτική τους διορατικότητα και την ικανότητά τους να επιβιώνουν από κάθε πρίγκιπα που καθόταν στο θρόνο. Ο Βλάντ χαμογέλασε, μετά έδωσε διαταγή. Κάθε αγόρι που απάντησε συνελήφθη επί τόπου, αλλά εδώ βλέπετε πώς λειτουργεί το μεθοδικό μυαλό. Δεν τους εκτέλεσε, όχι ακόμα. Αντίθετα τους χώρισε σε 2 ομάδες σύμφωνα με την ηλικία και την υγεία. Οι μεγαλύτεροι αρχιτέκτονες της καταστροφής της οικογένειάς του σταυρώθηκαν αμέσως σε πασάλους μπροστά στα τείχη του παλατιού. Όχι γρήγορα. Οι πασαλοί τοποθετήθηκαν προσεκτικά ώστε να αποφύγουν τα ζωτικά όργανα, εξασφαλίζοντας ότι θα πέθαιναν αργά σε ώρες ή μέρες. Οι κραυγές τους παρήχαν ηχητικό φόντο για αυτό που ακολούθησε. Οι νεότεροι, πιο δυνατοί μπογιάροι και οι οικογένειές τους απογυμνώθηκαν από τα αριστοκρατικά τους ρούχα και αναγκάστηκαν να βαδίσουν 50 μίλια βόρεια στα ερείπια του κάστρου Ποενάρη. Εκεί τους δόθηκε επιλογή, που στην πραγματικότητα δεν ήταν επιλογή. Να ξαναχτίσουν το φρούριο με γυμνά χέρια ή να πεθάνουν. Μήνες έσερναν πέτρες στην πλαγιά του βουνού. Δούλευαν μέχρι να ματώνουν τα χέρια τους, μέχρι τα ρούχα τους να σαπίσουν πάνω τους, μέχρι να καταρρεύσουν από εξάντληση. Οι περισσότεροι πέθαναν κατά τη διάρκεια της κατασκευής. Αυτοί που επέζησαν δεν ήταν ποτέ ξανά οι ίδιοι. Ο Βλάντ ουσιαστικά εξάλειψε την παλιά αριστοκρατία και την αντικατέστησε με μια νέα τάξη που του χρωστούσε τα πάντα από απόλυτο φόβο για τη δυσαρέσκειά του. Δεν επρόκειτο μόνο για εκδίκηση. Ήταν συστηματική αποσύνθεση της δομής εξουσίας που είχε αποδυναμώσει τη Βλαχία. Και αποκάλυψε κάτι θεμελιώδες για την ψυχολογία του Βλάντ. Δεν ήθελε μόνο υπακοή. Ήθελε να σπάσει τους ανθρώπους τόσο ολοκληρωτικά, ώστε η υπακοή να είναι η μόνη δυνατή αντίδρασή τους. Αλλά αυτό ήταν ακόμα εσωτερική πολιτική. Τα αγόρια ήταν βλάχοι. Αυτό που έκανε ο Βλάντ μετά χτύπησε ολόκληρες αυτοκρατορίες. Το 1459 ο Σουλτάνος Μεχμέτ, ναι, ο ίδιος Μεχμέτ, που ήταν φίλος του Βλάντ από την παιδική ηλικία, έστειλε στη Βλαχία πρεσβευτές με αίτημα για ετήσιο φόρο υποτέλειας που ο πατέρας του Βλάντ είχε δεσμευτεί να πληρώνει. Σε αυτό το αίτημα προσαρτήθηκε και άλλη προσβολή. Ο Βλάντ έπρεπε να παρουσιαστεί προσωπικά στην Κωνσταντινούπολη για να ανανεώσει τον όρκο υποτέλειάς του. Οι πρεσβευτές έφτασαν με την προσδοκία του συνηθισμένου πολιτικού θεάτρου, ίσως κάποιων διαπραγματεύσεων, ίσως αντεπροτάσεων.
Αυτό που πήραν ήταν επίδειξη κόλασης. Όταν μπήκανε στην αυλή του Βλάντ και αρνήθηκαν να βγάλουν τα τουρμπάνια τους, που ήταν πραγματικός θρησκευτικός εθιμικός κανόνας στην Οθωμανική εθιμοτυπία, ο Βλάντ τους ζήτησε να εξηγήσουν την παράδοσή τους. Το έκαναν πιθανότατα με ανακούφιση που φαινόταν να ενδιαφέρεται για κατανόηση και όχι ότι προσβλήθηκε. Ο Βλάντ συλλογίστηκε και κούνησε το κεφάλι. Μετά είπε κάτι που πρέπει να τους πάγωσε το αίμα στις φλέβες. «Σέβομαι έναν άνδρα που τιμά τόσο τέλεια την πίστη του. Θα σας βοηθήσω να την τιμάτε για πάντα». Διέταξε τις φρουρές του να καρφώσουν τα τουρμπάνια τους κατευθείαν στα κεφάλια τους. Σκεφτείτε την ακρίβεια αυτής της σκληρότητας. Δεν τους σκότωσε, τους ακροτηρίασε με τρόπο που ήταν συμβολικά φορτισμένος και ιατρικά υπολογισμένος ώστε να επιβιώσουν στο ταξίδι πίσω στην Κωνσταντινούπολη. Ήταν περπατούντα μηνύματα. Οι κραυγές τους αντιχούσαν σε όλη την ύπαιθρο, καθώς έτρεχαν πίσω στο Σουλτάνο. Όταν ο Μεχμέτ δέχτηκε τους πρεσβευτές του, άνδρες που έστειλε καλόπιστα, τώρα μόνιμα ακροτηριασμένους και οδηγημένους στην τρέλα από τον πόνο, κατάλαβε αμέσως ότι αυτός δεν ήταν ο φίλος του από την παιδική ηλικία που θυμόταν. Ήταν κάτι νέο, κάτι που πήρε τα Οθωμανικά μαθήματα τρόμου και τα ανέπτυξε σε κάτι που ούτε οι Οθωμανοί δεν μπορούσαν να φανταστούν. Ο πόλεμος ήταν πλέον αναπόφευκτος, αλλά πριν έρθει αυτός ο πόλεμος, ο Βλάντ είχε ακόμα άλλα μηνύματα να στείλει. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν σε τι συνίσταται η πασαλώση. Δεν ήταν απλώς εκτέλεση, ήταν τεχνική. Η συνηθισμένη εικόνα όπου ο πάσαλος περνάει κατευθείαν από τον κορμό θα σκότωνε σχεδόν αμέσως. Αυτό όμως θα παραβίαζε ολόκληρο το σκοπό. Η μέθοδος του Βλάντ ήταν πολύ πιο εξελιγμένη και άπειρα πιο σκληρή. Βάσει σύγχρονων ιατρικών αναλύσεων περιγραφών και διατηρημένων Οθωμανικών αρχείων λειτουργούσε ως εξής. Πρώτα το θύμα τοποθετούνταν μπρούμητα. Ο πάσαλος, προσεκτικά επιλεγμένος, στρογγυλεμένος στην άκρη και καλά λαδωμένος, εισαγόταν στο ορθό. Αλλά εδώ είναι το κλειδί. Εισαγόταν υπογωνία που ήταν ειδικά σχεδιασμένη ώστε να αποφύγει όλα τα σημαντικά όργανα και αγκία. Το θύμα στη συνέχεια σηκωνόταν αργά σε όρθια θέση και η βαρύτητα έκανε το υπόλοιπο. Σε διάστημα ωρών ή μερικές φορές ημερών, το ίδιο το σωματικό βάρος του θύματος πίεζε σταδιακά τον πάσαλο προς τα πάνω, μέσα από τον κορμό του. Η διαδρομή ήταν υπολογισμένη ώστε να αποφύγει την καρδιά, τους πνεύμονες και τις κύριες αρτηρίες. Σε ορισμένες τεκμηριωμένες περιπτώσεις, ο πάσαλος τελικά έβγαινε από τον ώμο ή το στήθος, αλλά το θύμα μπορούσε να παραμείνει ζωντανό έως και 3 ημέρες. Γιατί αυτή η μέθοδος? Επειδή ο Βλάντ κατάλαβε κάτι που τώρα επιβεβαιώνουν οι σύγχρονοι ειδικοί στο ψυχολογικό πόλεμο. Το να είσαι μάρτυρας μακροχρόνιου πόνου είναι εκθετικά πιο τραυματικό από το να είσαι μάρτυρας γρήγορου θανάτου. Η εκτέλεση με αποκεφαλισμό στο πεδίο μάχης είναι φρικτή, αλλά σύντομη. Η πασαλώση ήταν παράσταση που διαρκούσε αρκετές ημέρες και συνοδευόταν από κραυγές που ακούγονταν σε όλη την κοιλάδα, αλλά η φυσική πράξη ήταν μόνο ένα συστατικό. Η πραγματική μεγαλοφυΐα, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μία τόσο διεστραμμένη λέξη, βρισκόταν στη σκηνοθεσία. Όταν ο Βλάντ πασάλωνε θύματα, το έκανε σε δημόσιες πλατείες κατά μήκος των κύριων δρόμων μπροστά στις πύλες της πόλης, οπουδήποτε υπήρχε μέγιστη ορατότητα. Κατάλαβε ότι η προφορική μετάδοση και οι φήμες θα πολλαπλασίαζαν τον ψυχολογικό αντίκτυπο πολύ πέρα από τον πραγματικό αριθμό θυμάτων. Ένα πασάλωμα που το είδαν 100 άνθρωποι δημιουργούσε 100 αφηγητές, καθένας από τους οποίους το διηγούνταν σε άλλους 100 και συνεχώς τελειοποιούσε τη συμβολική. Οι πασαλοί είχαν διαφορετικά ύψη ανάλογα με την κοινωνική θέση. Οι χωρικοί κοντά στη γη, ο ευγενής ψηλότερα. Η υψηλότερη θέση ήταν αφιερωμένη στους εχθρικούς διοικητές. Έτσι δημιουργούνταν μια γκροτέσκα οπτική ιεραρχία που ενίσχυε το μήνυμά του. Ο καθένας έχει τη θέση του στον κόσμο μου και ο καθένας θα υποφέρει ανάλογα με τη θέση του. Σύμφωνα με ορισμένες αναφορές, τακτοποιούσε τα πασαλωμένα θύματα σε γεωμετρικά σχέδια, κύκλους, αστέρια, ομόκεντρους κύκλους. Δεν ήταν τυχαίος σαδισμός, ήταν επίδειξη ελέγχου.
Έλεγε τέτοια δύναμη που μπορώ να μετατρέψω την ανθρώπινη ταλαιπωρία σε τέχνη. Υπάρχει γερμανικό φυλάδιο του 1462, αν και προπαγανδιστικό, αλλά βασισμένο σε μαρτυρίες Σαξώνων εμπόρων στη Βλαχία, που περιγράφει το Βλάντ να δειπνεί ανάμεσα στους πασαλωμένους. Φέρεται να είχε στήσει τραπέζι στη μέση ενός πεδίου πασάλων. Έτρωγε περιτριγυρισμένος από ετοιμοθάνατους άνδρες και φαινόταν να το απολαμβάνει. Είτε συνέβη αυτή η συγκεκριμένη εκδήλωση, ακριβώς όπως περιγράφεται, είναι αμφισβητήσιμο. Αναμφισβήτητο όμως είναι το ψυχολογικό μήνυμα. Είμαι τόσο μακριά πέρα από τα όρια της κατανόησής σας για την ανθρώπινη συμπεριφορά που ο τρόμος σας δεν με αγγίζει. Οι Σάξονες, που είχαν περίπλοκη σχέση με τον Βλάντ, διέδωσαν ευρέως αυτά τα φυλάδια. Ήταν από τις πρώτες μαζικά παραγόμενες ιστορίες τρόμου στην ευρωπαϊκή ιστορία, συμπληρωμένες με ξυλογραφίες. Αυτές οι εικόνες, χοντροκομμένες αλλά αποτελεσματικές, εξαπλώθηκαν σε όλη την Ευρώπη και εδραίωσαν τη φήμη του Βλάντ. Αλλά εδώ είναι η ερώτηση που κανείς δεν έθεσε. Λειτουργήσε καθόλου? Ήταν ο τρόμος πραγματικά αποτελεσματική στρατιωτική στρατηγική ή ήταν ο Βλάντ απλώς σαδιστής με εξουσία? Η απάντηση ήρθε το καλοκαίρι του 1462 και απέδειξε ότι οι μέθοδοι του Βλάντ δεν ήταν μόνο αποτελεσματικές αλλά καταστροφικές. Ο Σουλτάνος Μεχμέτ δεύτερος είχε επιτέλους αρκετά. Στις αρχές του 1462 ο Βλάντ όχι μόνο αρνήθηκε να πληρώσει φόρο, αλλά ξεκίνησε και επιδρομές βαθιά στην Οθωμανική επικράτεια νότια του Δούναβη. Σε μία ιδιαίτερα βάρβαρη εκστρατεία διέσχισε με μικρή στρατιά τα σύνορα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και σύμφωνα με την ίδια του την επιστολή στον Ούγγρο, βασιλιά σκότωσε πάνω από 23,000 ανθρώπους. Ακόμα και κρατούσε κατάλογο των θυμάτων που χώριζε κατά ηλικία και φύλο. Ο Μέχμετ, που σε ηλικία 21 ετών κατέκτησε την Κωνσταντινούπολη, κατέστηλε μία επανάσταση μετά την άλλη και διοικούσε τη πιο ισχυρή στρατιωτική μηχανή στη γη, αποφάσισε να λύσει το βαλκανικό πρόβλημα προσωπικά. Την άνοιξη του 1462 συγκέντρωσε στρατό που υπολογίζεται από 60,000 έως 90,000 άνδρες. Ο ακριβής αριθμός χάθηκε στην ιστορία, αλλά ακόμα και με συντηρητικές εκτιμήσεις ήταν περισσότερο από τριπλάσιος από ολόκληρο τον αρσενικό πληθυσμό της Βλαχίας σε στρατεύσιμη ηλικία. Δεν επρόκειτο για εισβολή, αλλά για εξόντωση. Ο Βλάντ είχε συνολικά περίπου 20,000 έως 30,000 άνδρες, από τους οποίους πολλοί ήταν χωρικοί με ελάχιστη εκπαίδευση. Μία συμβατική μάχη θα ήταν σφαγή. Ο Βλάντ λοιπόν έκανε αυτό που σχεδίαζε από την παιδική του ηλικία. Αρνήθηκε να τους δώσει συμβατική μάχη. Όταν η Οθωμανική στρατιά μπήκε στη Βλαχία, δεν βρήκε τίποτα. Άδειες κομμοπόλεις, δηλητηριασμένα πηγάδια, καμένα χωράφια. Όλες οι πιθανές πηγές τροφής και νερού καταστράφηκαν συστηματικά. Ο Βλάντ διέταξε το λαό του να εγκαταλείψει τα σπίτια του και να υποχωρήσει στα δάση και τα βουνά, παίρνοντας μαζί του τα ζώα του. Οι Οθωμανικές γραμμές ανεφοδιασμού επιμικίνθηκαν και μετά ξεκίνησαν οι νυχτερινές επιδρομές. Δεν επρόκειτο για τυπικές αψιμαχίες. Ο Βλάντ είχε εκπαιδεύσει εξειδικευμένες μονάδες σε ανταρτοπόλεμο. Μικρές ομάδες ανδρών, ίσως 50 έως 100, επιτίθονταν στη μέση της νύχτας σε οθωμανικά στρατόπεδα, σκότωναν στρατιώτες, έβαζαν φωτιές και εξαφανίζονταν πριν οργανωθεί οποιαδήποτε αντίδραση. Στόχευαν σε βαγόνια ανεφοδιασμού, άλογα και αποθήκες πυρομαχικών. Ο στόχος δεν ήταν να νικήσουν το στρατό. Ο στόχος ήταν να προκαλέσουν παράνοια, εξάντληση και αποθάρρυνση. Το αριστούργημα όμως ήρθε τη νύχτα της 17 Ιουνίου 1462. Ο Βλάντ έμαθε από αιχμαλώτους Οθωμανούς στρατιώτες ότι ο ίδιος ο Σουλτάνος Μεχμέτ στρατοπέδευε κοντά στο Τεργοβίστε με την προσωπική του φρουρά ελίτ γενιτσάρων. Ήταν ευκαιρία που δεν θα επαναλαμβανόταν ποτέ. Ο Βλάντ ο ίδιος ηγήθηκε δύναμης περίπου 10.000 ανδρών σε μια ενέργεια που έγινε γνωστή ως νυχτερινή επίθεση. Κάτω από το κάλυμα του σκότους διείσδησαν στο τεράστιο Οθωμανικό στρατόπεδο με μοναδικό στόχο να σκοτώσουν τον Σουλτάνο. Σύγχρονες αναφορές περιγράφουν απόλυτο χάος.
Οι Βλάχοι ήταν ντυμένοι με λάφυρα Οθωμανικές στολές και ήξεραν αρκετά τουρκικά για να προκαλέσουν σύγχυση. Έβαλαν φωτιά σε σκηνές, τρόμαξαν άλογα και στόχευσαν συγκεκριμένα στο τμήμα του στρατοπέδου όπου βρισκόταν το περίπτερο του Σουλτάνου. Έφτασαν λίγα μέτρα από τον ίδιο τον Μεχμέτ. Μερικοί ιστορικοί πιστεύουν ότι ο Βλάντ και ο Σουλτάνος είδαν ο ένας τον άλλον για μία σύντομη στιγμή μέσα από το φλεγόμενο στρατόπεδο, αλλά οι γενίτσαροι κράτησαν και σχημάτισαν αμυντικό κύκλο γύρω από τον ηγέτη τους. Μετά από ώρες μάχης σώμα με σώμα, ο Βλάντ κατάλαβε ότι δεν θα κατάφερνε να διαπεράσει. Διέταξε υποχώρηση και οι άνδρες του εξαφανίστηκαν στη νύχτα εξίσου ξαφνικά όπως εμφανίστηκαν. Οι Οθωμανικές απώλειες ήταν σχετικά μικρές, περίπου 2.000 νεκροί, αν και οι Οθωμανικές πηγές ελαχιστοποιούν αυτούς τους αριθμούς. Η ψυχολογική ζημιά όμως ήταν καταστροφική. Ο Σουλτάνος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στη μέση του ίδιου του στρατού του, παραλίγο να σκοτωθεί από εχθρό που είχε τεράστια αριθμητική υπεροχή, επιτέθηκε από το πουθενά και εξαφανίστηκε σαν φαντάσματα. Οι διοικητές του Μεχμέτ ήταν συγκλονισμένοι, οι στρατιώτες του εξαντλημένοι και ακόμα εβδομάδες μακριά από την Κωνσταντινούπολη. Πορεύονταν σε νεκρή γη, όπου πίσω από κάθε σκιά μπορούσε να κρύβεται εχθρός. Μετά έφτασαν στην πρωτεύουσα και είδαν αυτό που τους είχε ετοιμάσει. Καμία γραπτή περιγραφή δεν μπορεί να συλλάβει πλήρως αυτό που συνάντησε ο στρατός του Μεχμέτ καθώς πλησίαζε στο Τεργοβίστε στα τέλη Ιουνίου 1462. Αλλά μπορούμε να προσπαθήσουμε. Φανταστείτε ότι είστε Οθωμανός στρατιώτης. Βδομάδες πορεύεστε σε καμένη γη. Είστε πεινασμένοι, εξαντλημένοι και νευρικοί από τις συνεχείς νυχτερινές επιδρομές. Δεν έχετε δει τον εχθρό εδώ και αρκετές μέρες. Απλώς εξαφανίστηκε. Αυτό θα έπρεπε να είναι καλό σημάδι. Φαίνεται σαν παγίδα. Καθώς πλησιάζετε στη βλαχική πρωτεύουσα, πρώτα σας χτυπάει η μυρωδιά. Αν έχετε νιώσει ποτέ νεκρό ζώο να σαπίζει στη θερινή ζέστη, πολλαπλασιάστε το 1000 φορές. Μετά προσθέστε τη γλυκιά αποκρουστική μυρωδιά της αποσύνθεσης ανθρώπινης σάρκας. Είναι τόσο δυνατή που τη νιώθετε στη γλώσσα. Μετά βλέπετε τον πρώτο πάσαλο, μετά 10, μετά 100 και μετά συνειδητοποιείτε ότι δεν έχει τέλος. Απλώνονται μέχρι τον ορίζοντα προς όλες τις κατευθύνσεις. Σύγχρονες αναφορές αναφέρουν ότι το πεδίο των πασαλωμένων σωμάτων απλωνόταν σχεδόν 2 μίλια σε μήκος και πάνω από μισό μίλι σε πλάτος. Σύγχρονοι ιστορικοί διαφωνούν για τον ακριβή αριθμό. Οι Οθωμανικές πηγές, πιθανότατα για προπαγανδιστικούς λόγους ελαχιστοποιώντας, αναφέρουν 10.000. Βλαχικές και ουγγρικές πηγές αναφέρουν έως 20.000. Η αλήθεια είναι πιθανότατα κάπου μεταξύ 15.000 and 20.000 πασαλωμένων σωμάτων. Αλλά εδώ είναι αυτό που σας βάζει ανατριχύλα. Δεν ήταν τυχαίο. Οι πασαλοί ήταν τακτοποιημένοι σε ακριβή γεωμετρικά σχέδια ομόκεντρων κύκλων που ακτινοβολούσαν από την κύρια κορυφή, τακτοποιημένοι σε σειρές. Σε ορισμένα μέρη σχημάτιζαν αστεροειδή σχέδια ορατά από υψωμένο έδαφος. Ο Βλάντ πέρασε εβδομάδες, ίσως μήνες, προετοιμάζοντας αυτή την πράξη. Εχμαλώτισε Οθωμανούς στρατιώτες και συμπαθούντες από προηγούμενες επιδρομές και συνοριακές αψιμαχίες. Τους κράτησε ζωντανούς ειδικά για αυτό το σκοπό. Μερικά σώματα ήταν νεκρά εδώ και εβδομάδες και σάπιζαν στη θερινή ζέστη. Άλλα πασαλώθηκαν μόλις πρόσφατα και μερικά σύμφωνα με ορισμένες πηγές ήταν ακόμα ζωντανά. Ο βυζαντινός χρονικογράφος Λαόνικος Χαλκοκονδύλης, που άκουσε αυτόπτες μάρτυρες, έγραψε ότι οι στεναγμοί των ετοιμοθάνατων ακούγονταν σε όλο το πεδίο. Μερικοί ήταν πασαλωμένοι εδώ και αρκετές μέρες. Τα σώματά τους σάπιζαν αργά. Ήταν πολύ αδύναμοι για να ουρλιάζουν, αλλά ακόμα συνειδητοί. Οι Οθωμανικές μονάδες, σκληραγωγημένοι βετεράνοι που είχαν κατακτήσει πόλεις και είχαν δει αμέτρητους εχθρούς, φέρεται να άρχισαν να κάνουν εμετό. Μερικοί αρνήθηκαν να προχωρήσουν παραπέρα. Άλλοι άρχισαν να λιποτακτούν τη νύχτα, προτιμώντας να διακινδυνεύσουν την εκτέλεση παρά να συνεχίσουν σε αυτόν τον εφιάλτη. Και στη μέση, στον ψηλότερο πάσαλο από όλους, ήταν ο Χαμζά Πασάς, υψηλόβαθμος Οθωμανός διοικητής που εχμαλωτίστηκε σε προηγούμενη αψιμαχία. Το σώμα του
ντυμένο με τα απομεινάρια στρατιωτικής στολής, ήταν τοποθετημένο ακριβώς απέναντι από το δρόμο από τον οποίο πλησίαζε ο Σουλτάνος. Προσωπικό μήνυμα από το Βλάντ στον Μεχμέτ. Αυτό κάνω στους καλύτερους άνδρες σου. Φαντάσου τι θα κάνω σε σένα. Ο Σουλτάνος Μεχμέτ δεύτερος. Θυμηθείτε, αυτός ήταν ο άνθρωπος που είδε τα τείχη της Κωνσταντινούπολης να καταραίουν κάτω από τα κανόνια του, που διέταξε σειρά εκτελέσεων και σφαγών. Φέρεται να σταμάτησε το άλογό του και για αρκετά λεπτά κοίταζε σιωπηλός. Διάφορες πηγές καταγράφουν διαφορετικές εκδοχές της αντίδρασής του, αλλά η πιο αποδεκτή προέρχεται από τον Χαλκοκονδύλη. Δεν είναι δυνατόν να στερήσει κανείς τη χώρα του από έναν άνδρα που διέπραξε τόσο μεγάλα κατορθώματα. Ποιος ξέρει πώς να χρησιμοποιήσει τη δύναμή του. Ο άνδρας που έκανε τέτοια πράγματα είχε μεγάλη αξία. Δεν ήταν έπαινος, ήταν αναγνώριση. Ο Σουλτάνος συνειδητοποίησε ότι αντιμετώπιζε κάτι που δεν καταλάβαινε πλήρως. Ένα μυαλό που πήρε τις Οθωμανικές μεθόδους και τις ανέπτυξε σε κάτι που ούτε οι Οθωμανοί δεν μπορούσαν να συναγωνιστούν. Η στρατιωτική κατάσταση είχε ήδη χειροτερέψει. Οι γραμμές ανεφοδιασμού ήταν υπερφορτωμένες, η τακτική της καμένης γης λειτουργούσε, οι νυχτερινές επιδρομές κατέστρεψαν το ηθικό. Οι ίδιοι οι διοικητές του Σουλτάνου συμβούλευαν υποχώρηση, αλλά το δάσος των πασαλωμένων σωμάτων ήταν το ψυχολογικό σημείο καμπής. Απέδειξε ότι η συμβατική στρατιωτική σκέψη εδώ δεν λειτουργεί. Ο Βλάντ δεν προσπαθούσε να κερδίσει μάχες, προσπαθούσε να σπάσει μυαλά και λειτουργήσε. Μέσα σε λίγες μέρες, ο Μεχμέτ διέταξε γενική υποχώρηση. Άφησε ένα απόσπασμα υπό τη διοίκηση του μικρότερου αδελφού του Βλάντ, Ράντου, να συνεχίσει να ενοχλεί το Βλάντ. Ο ίδιος ο Σουλτάνος όμως αποσύρθηκε με τον κύριο στρατό. Η πιο ισχυρή στρατιωτική δύναμη στον κόσμο επιτέθηκε σε ένα μικρό πριγκιπάτο με αριθμητική υπεροχή και αποκρούστηκε όχι από στρατιωτική ήττα, αλλά καθαρά από ψυχολογικό πόλεμο. Ο Βλάντ, ο Πασαλοποιός, νίκησε. Η ιστορία όμως δεν τελειώνει, γιατί αυτό που ακολουθεί αποκαλύπτει την τελική τραγωδία. Ο τρόμος, όσο αποτελεσματικός και αν είναι βραχυπρόθεσμα, τελικά πάντα καταπίνει αυτόν που το χρησιμοποιεί. Θα περίμενε κανείς ότι η απόκρουση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας θα έκανε τον Βλάντ ήρωα της χριστιανικής Ευρώπης. Με μια έννοια έγινε. Ο Ούγγρος βασιλιάς και ο Πάπας επένεσαν την υπεράσπιση του χριστιανισμού, αλλά δεν κατάλαβαν ένα πράγμα. Ο Βλάντ δεν μπορούσε να το σταματήσει. Οι μέθοδοι που νίκησαν τους Οθωμανούς δεν περιορίζονταν μόνο στους Οθωμανούς. Τις χρησιμοποιούσε σε όλους. Στα τέλη του 1462, ο Βλάντ πασάλωνε Σάξονες εμπόρους για κερδοσκοπία τιμών. Πασάλωνε μπογιάρους ύποπτους για απιστία βάση φημών. Πασάλωνε ολόκληρα χωριά για μικρές παραβάσεις. Το εργαλείο που δημιούργησε για να νικήσει τον ισχυρότερο εχθρό έγινε το μοναδικό του εργαλείο για τα πάντα. Η πολιτική του θέση επιδεινώθηκε γρήγορα. Ο αδελφός του Ράντου, υποστηριζόμενος από Οθωμανικό χρυσό και στρατιώτες, παρουσιαζόταν ως λογική εναλλακτική. Η ουγγρική υποστήριξη εξατμίστηκε επειδή η ολοένα πιο απρόβλεπτη συμπεριφορά του Βλάντ αποξένωσε τους συμμάχους του. Το Νοέμβριο του 1462, μόλις λίγους μήνες μετά την μεγαλύτερη νίκη του, ο Βλάντ αναγκάστηκε να διαφύγει σε ουγγρικό έδαφος. Και εδώ είναι η πικρή ηρωνία. Φυλακίστηκε από τον υποτιθέμενο σύμμαχό του, τον Ούγγρο βασιλιά Ματθία Κορβίνο, με βάση κατηγορίες που παραμένουν μέχρι σήμερα ασαφείς. Ορισμένες πηγές αναφέρουν ότι ο Ματθίας πλαστογράφησε επιστολές ώστε ο Βλάντ να φαίνεται ότι διαπραγματευόταν με τους Οθωμανούς. Άλλες υποδηλώνουν ότι ο Βλάντ έγινε τόσο βάρος που ακόμα και οι χριστιανοί σύμμαχοί του ήθελαν να εξαφανιστεί. Πέρασε 12 χρόνια σε ουγγρική αιχμαλωσία. Δεν επρόκειτο για βάρβαρη φυλακή όπως στην Οθωμανική του νεότητα, αλλά για κατεοίκον περιορισμό σε άνετους χώρους. Παντρεύτηκε ακόμα και με Ουγγαρέζα ευγενή και απέκτησε παιδιά. Σύμφωνα με όλες τις μαρτυρίες, ήταν υποδειγματικός κρατούμενος, αλλά το 1476 του δόθηκε νέα ευκαιρία. Η Βλαχία είχε πέσει σε χάος υπό την κυριαρχία σειράς αδύναμων ηγεμόνων. Ο ηγεμόνας της Μολδαβίας Στέφανος, ο Μέγας,
βοήθησε να οργανωθεί η επιστροφή του Βλάντ στον θρόνο, υποστηριζόμενος από ουγγρικά και μολδαβικά στρατεύματα. Ο Βλάντ ανέλαβε ξανά τον θρόνο τον Νοέμβριο του 1476. Είχε περίπου 2 μήνες για να κυβερνήσει. Το Δεκέμβριο του 1476 ή τον Ιανουάριο του 1477, η ακριβής ημερομηνία δεν είναι γνωστή, ο Βλάντ σκοτώθηκε σε μάχη εναντίον Οθωμανικών δυνάμεων κοντά στο Βουκουρέστι. Οι συνθήκες είναι ασαφείς. Ορισμένες πηγές αναφέρουν ότι σκοτώθηκε από τους ίδιους του τους άνδρες, είτε επίτηδες, είτε επειδή τον μπέρδεψαν για εχθρό στο χάος. Ο Βλάντ σκοτώθηκε σε μάχη εναντίον Οθωμανικού στρατού κοντά στο Βουκουρέστι. Οι συνθήκες είναι ασαφείς. Ορισμένες πηγές αναφέρουν ότι σκοτώθηκε από τους ίδιους του τους άνδρες, είτε με εντολή, είτε επειδή στο χάος τον θεώρησαν εχθρό. Άλλοι ισχυρίζονται ότι τον υπερνίκησαν Οθωμανοί στρατιώτες. Σίγουρο είναι αυτό που ακολούθησε. Το κεφάλι του αποκόπηκε, συντηρήθηκε σε μέλι και στάλθηκε στο Σουλτάνο Μεχμέτ στην Κωνσταντινούπολη ως απόδειξη θανάτου. Μετά από όλο αυτόν τον δρόμο, τις πασαλώσεις, τον ψυχολογικό πόλεμο, ο Βλάντ τελείωσε ως τρόπαιο εκτεθειμένο για χλέβη στην πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας, εναντίον της οποίας πολεμούσε όλη του τη ζωή. Το σώμα του φέρεται να θαύτηκε στη Μονή Σνεγκόβ, σε νησί στη Ρουμανία. Σε ένα σκαφέ στη δεκαετία του 1930 βρέθηκε τάφος, αλλά ήταν άδειος. Μέχρι σήμερα, κανείς δεν ξέρει πού βρίσκονται τα πραγματικά λείψανα του Βλάντ. Τι πρέπει λοιπόν να σκεφτούμε για αυτή την ιστορία? Στη Ρουμανία, ο Βλάντ συχνά τιμάται ως εθνικός ήρωας, βάναυσος αλλά αποτελεσματικός ηγέτης που αντιστάθηκε στην υπεροχή και διατήρησε την ανεξαρτησία. Υπάρχουν αγάλματά του. Το πρόσωπό του εμφανίζεται σε τουριστικά αναμνηστικά. Για τον υπόλοιπο κόσμο, ιδιαίτερα μετά την έκδοση του μυθιστορήματος του Μπραμ Στόκερ το 1897, ο Δράκουλας δανείστηκε ελεύθερα το όνομά του από την ιστορία. Ο Βλάντ έγινε συνώνυμο του βρικολακισμού και του υπερφυσικού κακού, που μας επιτρέπει με διεστραμμένο τρόπο να απαλλαγούμε από την ευθύνη. Είναι πιο εύκολο να τον θεωρήσουμε τέρας, κάτι απάνθρωπο, παρά να αντιμετωπίσουμε τον πραγματικό τρόμο, επειδή ο πραγματικός τρόμος είναι αυτός. Όλα όσα έκανε ο Βλάντ ήταν ανθρώπινα, επώδυνα, τρομερά ανθρώπινα. Δεν γεννήθηκε ως τέρας. Δημιουργήθηκε από ένα σύστημα που τον δίδαξε ότι η δύναμη έρχεται μέσω του τρόμου, ότι η επιβίωση απαιτεί απόλυτη αδιαφορία, ότι η ενσυναίσθηση είναι αδυναμία, και πήρε αυτά τα μαθήματα κατάκαρδα και τα οδήγησε στο λογικό του άκρο. Το δάσος των Πασαλωμένων δεν ήταν τρέλα, ήταν εφαρμοσμένη ψυχολογία. Οι νυχτερινές επιθέσεις δεν ήταν τυχαία βία, ήταν ακριβής στρατιωτική στρατηγική. Κάθε πασάλωμα, κάθε ακροτηριασμός, κάθε δημόσια έκθεση πόνου ήταν υπολογισμένη κίνηση σε μεγαλύτερο παιχνίδι. Και εδώ είναι αυτό που πρέπει να σας κρατάει ξύπνιους τη νύχτα. Λειτουργήσε. Παρά όλες τις προβλέψεις, μόνο με προσεκτικά σχεδιασμένο τρόμο, ο Βλάντ νίκησε μία αυτοκρατορία. Απέδειξε ότι ο φόβος χρησιμοποιούμενος σωστά ως όπλο μπορεί να κάνει αυτό που δεν μπορούν οι στρατοί. Το ερώτημα δεν είναι αν ο Βλάντ ήταν κακός. Είναι προφανές. Το ερώτημα είναι τι λέει αυτό για την ανθρώπινη φύση, ότι αυτή η μέθοδος ήταν τόσο αποτελεσματική και ποιες άλλες προσεκτικά σχεδιασμένες φρίκες κρύβονται στις σκιές της ιστορίας και περιμένουν να μας δώσουν ένα μάθημα που θα προτιμούσαμε να μην πάρουμε. Αν θέλετε να συνεχίσετε να αποκαλύπτετε δυσάρεστες αλήθειες που τα σχολικά βιβλία αποσιωπούν, εγγραφείτε, γιατί οι πιο σκοτεινές σελίδες της ιστορίας δεν είναι μόνο για το τι συνέβη, είναι για την κατανόηση του γιατί λειτουργήσε. Και αυτή είναι γνώση που δεν μπορούμε να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να ξεχάσει. Μέα.